Αυτές τις Άγιες ημέρες χιλιάδες πιστοί σειραίουν στους Αγίους Τόπους από κάθε γωνιά της γης για να προσκυνήσουν τα Άγια του τα μέρη και να ταπεινωθούν όπως ο ίδιος ο Χριστός, αλλά και να αναβιώσουν το δικό τους Γολγοθά, αναζητώντας την Ανάσταση. Ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων, εκείνος που με τη Θεία υπομονή που κατέχει υποδέχεται τους ανθρώπους, τους χριστιανούς, όλους τους προσκυνητές, προκειμένου να τους πει λόγια αγάπης και ελπίδας. Πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στην Εκκλησία και στην Ανάσταση του Χριστού. Μόνο έτσι θα ξεπεράσουμε τις δυσκολίες, λέει το Άγιο Στόμα του. Να γίνουμε, αδερφοί μου, και εμείς όσο μπορούμε να γίνουμε αισθηματίες, δηλαδή να αισθανθούμε το Χριστό μας επάνω στο Σταυρό, να αισθανθούμε τον πόνο Του, να αισθανθούμε την αγωνία Του, να αισθανθούμε την αγάπη Του για εμάς, για τη σωτηρία μας. Γιατί όπως λέει ένας Ιταλός παιδαγωγός, ο Πεσταλότσι, η καρδιά του ανθρώπου οδηγείται με την αγάπη και από αγάπη. Να αισθανθούμε λοιπόν τον Χριστό και να τον προσκυνήσουμε πάνω στο Σταυρό και να τον παρακαλέσουμε να συγχωρήσει τις αμαρτίες μας. Πώς να ευχαριστήσουμε τον Χριστό μας για την άπειρη αγάπη Του? Πώς να ευχαριστήσουμε τον Χριστό μας για την άκρα ταπείνωσή Του, που ανέβηκε μέχρι το Σταυρό για τη σωτηρία τη δική μας και με απλωμένα τα Άγια χέρια Του στο Σταυρό συγχωρεί όλα τα σφάλματά μας. Αρκεί να μετανοήσουμε, αρκεί να ζητήσουμε το θείο Του έλεος, γιατί περιμένει ο Χριστός τη μετάνοιά μας. Περιμένει όπως ο παραπονεμένος μεγάλος αδελφός, όπως λέει ένας λογοτέχνης της εποχής μας. Έχουμε πείνα και δίψα για την αγάπη του Θεού να γεμίσει την ψυχή μας. Να συσταυρωθούμε με τον Χριστό ώστε να συναναστηθούμε με τον Χριστό. Ο 118ος ψαλμός λέει «Δίδαξό με τα δικαιώματά Σου, Κύριε», λέει ο προφητάναξ Δαβίδ. Τα δικαιώματα του Θεού είναι το θέλημά Του. Όταν ο Θεός είπε στον Μωυσή, όταν ο Μωυσής παρακάλεσε τον Θεό να τον δει, ο Θεός του είπε «Θα περάσω και θα δεις τα οπίσω μου». Τα οπίσω του Θεού είναι ο βηματισμός Του στην ιστορία.
Η θεολογία έχει αναπτύξει αυτό το βηματισμό του Θεού στην ιστορία με τη θεωρία των ακτίστων ενεργειών ή της Θείας Χάρης. Σπουδάζουμε λοιπόν στη Θεία Χάρη με την άσκηση μέσα στην Εκκλησία. Τη ζούμε τη Θεία Χάρη. Μιλάμε για πείρα, μιλάμε για εμπειρία, ζωντανή εμπειρία Θεού. Αν δούμε αυτή την οδό θεογνωσίας ως μυσταγωγία, τότε καταλαβαίνουμε ότι η σχέση μας με τα πρόσωπα και με τα πράγματα μπορούν να μας αποκαλύψουν την παρουσία του Θεού. Γιατί το ζητούμενο δεν είναι να φτιάξουμε καλούς χαρακτήρες, και λοιπόν τους φτιάξαμε και πεθάναμε, όπως οι φιλόσοφοι φτιάξαν καλούς χαρακτήρες. Το ζητούμενο είναι να θεραπεύσουμε τη φύση μας με τη σχέση μας με τον Χριστό, διότι ο Χριστός φέρει μαζί με τη Θεία Του φύση, φέρει την ανθρώπινη φύση μας και την θεραπεύει την ανθρώπινη φύση, και όχι μόνο την θεραπεύει αλλά την θεοποιεί. Επομένως, μετά την Ανάσταση, ο δοξασμένος Κύριος Ιησούς Χριστός, ο οποίος είναι δοξασμένος στη Βασιλεία των Ουρανών, αυτός ο δοξασμένος Κύριος μας φανέρωσε τη σωτηρία του ανθρώπινου γένους, περνώντας από όλα μας τα πάθη. Κατεξοχήν πάθος είναι ο θάνατος. Τον ανέλαβε ο Χριστός τον θάνατο, δεν τον ήθελε τον θάνατο, αλλά κάνει υπακοή στον Θεό Πατέρα. Άρα λοιπόν το ανθρώπινο θέλημα πρέπει να υποταχθεί στο θείο θέλημα για τη σωτηρία του ανθρώπου. Ο Χριστός λοιπόν ανέλαβε τον θάνατο και με τον θάνατό του κατήργησε τον θάνατο για τον άνθρωπο με την Ανάστασή του. Έλεγαν οι Άγιοι Απόστολοι στο Χριστό: πιστεύουμε, Κύριε, βοήθησε την απιστία μας. Υπάρχει στο ανθρώπινο θέλημα αυτή η φυγόκεντρη δύναμη της απιστίας, ωστόσο πρέπει να την κατανικούμε. Στην κατάληξη κάθε ακολουθίας αλλά και της Θείας Λειτουργίας λέμε διευχών των Αγίων Πατέρων ημών: Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αυτό δεν λέει τίποτα, και δεν λέει τίποτα διότι η Θεία Λειτουργία δεν έχει τέλος, δεν τελειώνει ποτέ. Όταν φεύγουμε από την Θεία Λειτουργία, μπαίνουμε στην ιστορία για να μαρτυρήσουμε αυτό που ζήσαμε, ακούσαμε, είδαμε, όπως λέμε είδομεν το φως του αληθινών, και να το περάσουμε στον βίο μας, να περάσουμε δηλαδή αυτή την θεία εμπειρία στο βίο μας. Φαίνεται όμως ότι αυτό δεν είναι εφικτό. Ωστόσο γίνεται εφικτό όταν κάποιοι άνθρωποι φτάσουν στην αγιότητα, χαριτωμένοι άνθρωποι. Όμως γνωρίζουμε τι ζήσαμε στην Θεία Λειτουργία και το χάνουμε λόγω της αμαρτίας και λαχταρούμε να το ξαναβρούμε. Αυτή είναι η σχέση ανάμεσα στη μία με την άλλη Κυριακή. Έζησα, το έχασα, πάω να το ξαναζήσω.
Μακάρι να νιώθαμε σε κάθε Θεία Λειτουργία με το νου και την καρδιά μας, με όλη την ψυχοσωματική μας οντότητα, να νιώθαμε τη Θεία Χάρη, την παρουσία δηλαδή του Θεού ζωντανή στη ζωή μας. Στο βίο του Αγίου Σημεών του Νέου Θεολόγου έχουμε μια κατάσταση τέτοια αναβάσεως και σιωπής. Ο Άγιος Σημεών ο Νέος Θεολόγος, κοντά στο γέροντά του, τον Σημεών τον Ευλαβή, έφτασε να γίνει θεόπτης, δηλαδή να ζήσει την παρουσία του Θεού με τις αισθήσεις του. Όμως το έχασε κάποια στιγμή αυτό. Έχασε αυτή την δυνατότητα, την Θεία Χάρη, και αρχίζει να την τραγουδάει αυτή τη στέρηση, δηλαδή να θυμάται τι έζησε στη θεοπτία του, στη θεϊκή εμπειρία του, και να το τραγουδάει αυτό το πράγμα. 10 χρόνια γράφει συνέχεια, λαχταρώντας να ξαναζήσει αυτή την κατάσταση, και όταν την ξαναβρίσκει σταματά να γράφει. Το έργο του Αγίου Σημεών του Νέου Θεολόγου, με τον εύγλωτο τίτλο «Ποίηματα Θείων Ερόντων», για τον Θείο Έρωτα τραγουδάει. Είναι λόγος ανθρώπου που έχει στερηθεί τη σχέση, την ζωντανή σχέση του με τον Θεό, δηλαδή την θεοπτία, και όταν τη βρίσκει δεν χρειάζεται να μιλήσει άλλο, σιωπά. Σε ακολουθίες μας λοιπόν υπάρχει μια τέτοια λανθάνουσα σιωπή. Ναι, μεν είναι ο λόγος, και πολλές φορές είναι πληθωρικός αυτός ο λόγος, φωναχτός αυτός ο λόγος, προκαλεί τα αισθήματά μας, προκαλεί το νου μας με τις λέξεις, με τα νοήματα. Αλλά αν προσέξουμε θα δούμε ότι εκείνο που κορυφώνεται σε κάθε ακολουθία είναι η σιωπή. Σιωπούμε απέναντι σε αυτό τον λόγο. Έχει πολύ μεγάλη σημασία το γεγονός ότι και ο Απόστολος Παύλος και οι πατέρες δίνουν μεγάλη σημασία σε μια λεξούλα που είναι σχόλιο σιωπής, την λέξη αμήν. Αυτό έχουμε να πούμε, ένα αμήν. Ο μεν ιερέας και οι χωροί λαμβάνουν την άδεια από τον ίδιο τον Χριστό, από το Άγιο Πνεύμα θα έλεγα καλύτερα, να εκφέρουν τον λόγο, και εμείς λέμε ένα αμήν. Αυτό το αμήν, αυτή η γλυκύτατη λέξη, σημαίνει συμμετοχή σε κάτι που γίνεται εκείνη τη στιγμή και που αντλείται από την Βασιλεία του Θεού, και ευχόμαστε να τη ζήσουμε αυτή την εμπειρία του Θεού υπαρξιακά μέσα στην ψυχή μας και να την μεταφέρουμε στον βίο μας, στην ιστορία.
Θεός αγαπάει τον άνθρωπο όπως είναι, ακόμη και τον αμαρτωλό. Δεν αγαπάει την αμαρτία, αλλά τον άνθρωπο, και περιμένει και θέλει ο Θεός να γίνει ο άνθρωπος κατά χάριν Θεός, να μετανοήσει, όχι για να ευχαριστηθεί ο Θεός, αλλά ο άνθρωπος. Τον άσωτο Υιό δεν του είπε σε αγαπώ μόνο όταν αλλάξεις νοοτροπία, τρόπο ζωής, αλλά τον αγκάλιασε με τα κουρέλια όπως ήταν. Τον αγαπούσε ο πατέρας πάντα. Αυτή η αγάπη του Θεού για τον άνθρωπο λέγεται και είναι απροϋπόθετη. Εμείς ωστόσο αυτό δεν το νιώθουμε. Ο Θεός που φανερώθηκε στο πρόσωπο του Χριστού είναι Θεός άπειρης αγάπης. Ο Θεός αγάπη εστί, λέει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Αν δεν ήταν έτσι ο Θεός, λέει ένας αγιορείτης μοναχός, σίγουρα είναι Θεός με ψυχολογικά προβλήματα, αφού θυμώνει και έχει πάθη και τιμωρεί. Ο Άγιος Θεός όμως δεν είναι άνθρωπος με πάθη και κακίες. Η Μεγάλη Τεσσαρακοστή λοιπόν είναι περίοδος περισυλλογής, προσευχής, νηστείας και μετάνοιας. Είναι μια περίοδος που προετοιμάζει τον άνθρωπο να βιώσει καλύτερα και ζωντανά το πάθος του Κυρίου, τη Σταύρωση, και να αξιωθεί να δει την Ανάσταση του Χριστού, όπως ψάλλουμε Ανάσταση Χριστού θεασάμενη. Διότι τη Σταύρωση την είδαν όλοι οι άνθρωποι, την Ανάσταση όμως του Χριστού δεν την είδαν όλοι, αλλά μόνον οι πιστοί. Την Ανάσταση του Χριστού τη βλέπουμε μέσα από τη δική μας Ανάσταση, δηλαδή από την αμαρτία στην αγιότητα μέσω της μετάνοιας. Η Μεγάλη Τεσσαρακοστή είναι μία πορεία με σκοπό να γίνουμε μέτοχοι της Αγίας Αναστάσεως του Κυρίου. Έτσι Πάσχα σημαίνει πέρασμα από την αμαρτία στην αγιότητα.
Γι' αυτό έλεγε ο Άγιος Πορφύριος ο Καυσοκαλυβίτης, αυτός ο ταπεινός άνθρωπος, ο άνθρωπος του Θεού, ο μέγας ψυχολόγος και θεολόγος της εποχής μας, έλεγε να σκέφτεστε την Βασιλεία του Θεού και δεν θα καταλάβετε πως θα μπείτε μέσα, γιατί αν σκεφτούμε κάτι κακό το ζούμε και υποφέρουμε. Γι' αυτό οι αρχαίοι Έλληνες δεν μιλούσαν για το κακό. Αν ήταν ανάγκη να μιλήσουν, μιλούσαν με θετικό τρόπο. Δεν έλεγαν μαύρη θάλασσα, έλεγαν εύξηνο πόντο. Ποτέ δεν έλεγαν εξ αριστερών θέση, αλλά εξ ευωνίμων, η θέση με το καλό όνομα. Ποτέ δεν έλεγαν κακό. Πρέπει λοιπόν να προσπαθούμε να σκεφτόμαστε το ωραίο, το καλό, τον Χριστό, την Εκκλησία, την καλοσύνη. Τίποτα λοιπόν δεν μπορεί να κλονίσει την αγάπη του Θεού, καμία αμαρτία, διότι η αγάπη του Θεού είναι απεριόριστη, είναι άπειρο το έλεος του Θεού, είναι ο άβυσσος της αγάπης ο Θεός. Όπως έλεγε ο γέροντας Σοφρόνιος, η Εκκλησία, η οποία είναι ο φορέας της χάριτος, είναι το σπίτι μας, είναι ο χώρος που πρέπει να επιστρέψουμε, ο χώρος του Θεού, ο χώρος που πρέπει να επιστρέψουμε μέσω της μετανοίας. Ένας πνευματικός πατήρ λέει, αγωνιζόμαστε το καταδύναμιν. Πάντα στη ζωή μας έχουμε τα τετριμένα, συνήθειες, κακές, αμαρτίες. Ωστόσο πάντα να σκεφτόμαστε την αγάπη του Θεού, να μετανοούμε και να ζητάμε το έλεος του Θεού, διότι έτσι προκόβουμε πνευματικά, δηλαδή οριμάζουμε στην πνευματική ζωή με το να πέφτουμε, δηλαδή στην αμαρτία, και να σηκωνόμαστε με την μετάνοια. Αγωνιζόμαστε και δεν μας αφήνει ο Θεός.
Το να ακολουθούμε λοιπόν τον Χριστό εξαρτάται κατά πόσο έχουμε τη δύναμη να φτάσουμε στο έσχατο σημείο της ταπεινώσεως. Κατά το πάσο υψών εαυτόν ταπεινωθήσετε και πας ταπεινών εαυτόν υψωθήσετε. Ο Χριστός, ο Θεός, εκένωσε εαυτόν, που σημαίνει στη θεολογία άδειασε τον εαυτό του από τη θεϊκή του δόξα και ενυνθρώπισε. Έγινε άνθρωπος δηλαδή, χωρίς να χάσει τη θεότητά του, και έφτασε μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού, για τις δικές μας αμαρτίες, από αγάπη, από άφατη αγάπη ο Χριστός. Επομένως, αυτός που ακολουθεί τη δόξα των ανθρώπων, την δόξα τη γήινη, δεν μπορεί να ακολουθήσει την δόξα του Χριστού, που είναι ο σταυρός του. Γι' αυτό το Χριστό τον είδαν όλοι οι άνθρωποι στο σταυρό, είδαν όλοι τη σταύρωση. Όμως την Ανάσταση του Χριστού δεν την είδαν όλοι. Πληροφορία μόνο είχαν οι Φαρισαίοι, διότι αγάπησαν την δόξα των ανθρώπων από τη δόξα του Χριστού. Την Ανάσταση του Χριστού την βλέπουν μόνο αυτοί που έχουν πίστη στο Χριστό, αυτοί που οικειοθελώς τον ακολουθούν στο σταυρό και κατά συνέπεια αξιώνονται να δουν τη δόξα του Αναστάντος Χριστού. Αυτοί που με τη θέλησή τους ακολουθούν τον Χριστό, αυτοί που πιστεύουν σε Αυτόν, τότε ο Θεός τους αποκαλύπτει τη δόξα Του, τους αποκαλύπτει την χαρά, την ειρήνη και τη δόξα της Αναστάσεώς Του. Και προκαταβολικά ακόμη από αυτή την ζωή, αλλά και στη μέλουσα που τους χαρίζει την αιώνια ζωή και ευτυχία. Αυτοί οι άνθρωποι που είχαν αυτή την εμπειρία, οι Άγιοι άνθρωποι, αυτοί που γεύθηκαν τη χάρη του Θεού από αυτήν ακόμη τη ζωή, αυτοί είναι οι Άγιοι, και μας διδάσκουν ότι είναι εφικτό για όλους τους ανθρώπους αυτή η κατάσταση η Αγία. Είναι μία πραγματικότητα, αρκεί να το θελήσει ο άνθρωπος ελεύθερα, να αγαπήσει τον Θεό, να φτάσει στο έσχατο σημείο της ταπεινώσεως, και θα του αποκαλύψει ο Θεός τη χάρη Του. Θα γευθεί την γλυκύτητα του Αγίου Πνεύματος, όπως λέει ο Άγιος Σιλουανός ο Αθωνίτης, και θα δει τη δόξα του Χριστού, που είναι το παν για τον άνθρωπο. Ζωή αιώνιος, αγάπη θεία, έλεος, χάρη και ευτυχία ατελείωτη. Η Εκκλησία μας λοιπόν μας αποκαλεί δούλους του Θεού, και μερικοί ίσως σκανδαλίζονται. Μα αν δεν νιώθουμε τον εαυτόν μας ως δούλο, δηλαδή ότι είμαστε μέσα στη φυλακή και νιώθουμε ότι βρισκόμαστε σε παλάτι, ποιος θα έρθει να μας σώσει? Πρέπει να νιώθουμε, να έχουμε συναίσθηση, δηλαδή ότι είμαστε φυλακισμένοι και δούλοι. Γι' αυτό λένε οι Άγιοι Πατέρες, όταν έχουμε συναίσθηση της αμαρτωλότητάς μας, τότε έρχεται η αίσθηση της μετανοίας. Δηλαδή όταν νιώθουμε ότι είμαστε αμαρτωλοί και δούλοι του Θεού, τότε έρχεται η χάρις του Θεού που μας βοηθάει να μετανοήσουμε.
έρχεται η αίσθηση της μετανοίας. Έτσι λοιπόν έρχεται το Άγιον Πάσχα, το πέρασμα, η διάβαση από το σκοτάδι στο φως, και ακούμε τον Αναστάσιμο Πεάνα: Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτω θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Ο πασχαλινός αυτός ύμνος δονεί τον λογισμό μας, συνεπέρνοντας μυστικά την ύπαρξη και την ψυχή μας. Ο πόθος για ζωή μας διακατέχει, συγχρόνως όμως και ο φόβος του θανάτου μας συνέχει. Η Ανάσταση του Χριστού έρχεται να μας θυμίσει ότι στην γιγαντιαία πάλι ανάμεσα στη ζωή και στο θάνατο που κυριαρχεί στην ανθρώπινη ιστορία, ο Ιησούς Χριστός κατατρόπωσε τον θάνατο με την Ανάστασή Του. Η Ανάσταση του Χριστού δώρισε στον άνθρωπο αποδέσμευση από το θάνατο, ελευθερία από τον φόβο και το άγχος που προκαλεί. Πλέον ο θάνατος για τον άνθρωπο δεν είναι μαυρίλα, δεν είναι άδης, αλλά πρόξενος αθάνατης και αιώνιας ζωής. Με το Πάσχα αρχίζει ο καινούριος αιώνας που εισβάλλει στον χρόνο και τον ανακαινίζει. Συνεπώς η Ανάσταση έχει γίνει η πηγή ανανεώσεως του κόσμου. Ύστερα από την Ανάσταση λάμπει πλέον η ζωή και στο χρόνο ακτινοβολεί η αιωνιότητα. Αυτή η βεβαιότητα ήδη από τους χρόνους των Αποστόλων, οι οποίοι υπήρξαν μάρτυρες του μοναδικού γεγονότος της Αναστάσεως,
μέχρι και στις μέρες μας συναρπάζει την Εκκλησία και καθορίζει την ταυτότητά της. Η Ανάσταση στην Εκκλησία υπό το φως των κεριών αποτελεί πραγματική μυσταγωγία και κατανυκτική ατμόσφαιρα. Η Εκκλησία γνωρίζει και γιορτάζει την εμπειρία της Αναστάσεως, της νίκης πάνω στον θάνατο, και με αυτή την αλήθεια ζωογονεί και μεταμορφώνει τη ζωή όλης της οικουμένης με ελευθερία και αγάπη. Το παντοτινό μήνυμα της Εκκλησίας είναι ότι δεν κατεξουσιάζει ο θάνατος όταν είμαστε σε κοινωνία με τον Χριστό, διότι αυτός είναι η ζωή και η Ανάσταση, που ως Θεός την μεταγγίζει σε όσους συνδέονται μαζί Του. Και η κοινωνία αυτή με τον Θεό είναι αρχικά δωρεά, χάρις, μια χάρη που όμως δεν επιβάλλεται, αλλά που θα πρέπει να γίνει ελεύθερα αποδεκτή από τη συνείδηση του ανθρώπου. Συνδέεται με την θεογνωσία, την πίστη, την αγάπη, μέσω των μυστηρίων της Εκκλησίας, όπου μετέχουμε στο αναστημένο σώμα του Χριστού. Η βίωση της αλήθειας της Αναστάσεως με την πίστη και με ολόκληρη την ύπαρξή μας είναι το αντίδοτο στις δηλητηριώδες πνοές που μεταφέρουν την ανάσα του Άδη στην καθημερινότητα της ζωής μας. Το αναστάσιμο ήθος μεταμορφώνει το σκληρό πρόσωπο της καθημερινότητας και μας βοηθάει να βλέπουμε μέσα και από τις πιο μελαγχολικές συνθήκες ένα Πάσχα, δηλαδή μια διάβαση, ένα πέρασμα στο φως. Άνθρωποι που πίστεψαν στον Αναστάντα Χριστό μπόρεσαν με την δύναμή Του να μεταμορφώσουν την έχθρα σε συμφιλίωση, το μίσος σε αγάπη, τον πόνο σε χαρά, την ταπείνωση σε θρίαμβο, καθότι μέσα στην ακτινοβολία της Αναστάσεως όλοι και όλα μπορούν να μεταμορφώνονται και να πλημμυρίζουν φως. Δεύτε λάβετε φως εκ του ανεσπέρου φωτός και μεταδώστε αυτό το πασχαλινό φως σε κοντινούς και μακρινούς. Φως, πασχαλινό φως στην καρδιά μας, στα πρόσωπά μας, περισσότερο πασχαλινό φως στις σχέσεις μας με τους άλλους, ανέσπερο φως που χαρίζει νόημα, ελπίδα, πλούτο θεϊκής αγάπης και δύναμη Θεού. Κάθε ενέργεια λοιπόν της ζωής μας να καταβγάζεται από το φως της Αναστάσεως του Χριστού, ώστε να γίνουμε αναστάσιμη πνοή στο περιβάλλον μας, με την Ανάσταση μέσα μας, με την Ανάσταση μέσα στην ψυχή μας. Καλό Πάσχα.
Oh